Βρισκόμαστε στο ισόγειο της Πινακοθήκης Γκίκα, στην αρχή της μόνιμης συλλογής, η οποία περιλαμβάνει το σύνολο της πνευματικής και καλλιτεχνικής παραγωγής της Ελλάδας σε μια ιδιαίτερα κρίσιμη εποχή. Από το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τη Μικρασιατική καταστροφή, μέχρι τις παραμονές της δικτατορίας του 1967. Η επιλογή της Μικρασιατικής καταστροφής ως χρονικού οροσίμου για την αφετηρία της έκθεσης δεν έγινε τυχαία. Είναι η χρονική περίοδος κατά την οποία καταρρέει οριστικά στην Ελλάδα το ιδεολόγημα της μεγάλης ιδέας και μαζί παρασύρει τα όνειρα, τις απαιτήσεις και τις επιδιώξεις ενός μεγάλου κομματιού της ελληνικής κοινωνίας. Εν τούτη, στην ίδια περίοδο δημιουργήθηκε η ανάγκη αναπλήρωσης του κενού που δημιούργησε η κατάρρευση της μεγάλης ιδέας με κάτι άλλο εξίσου σημαντικό και ζωτικό. Και αυτό πλέον δεν μπορούσε να αναζητηθεί σε στρατιωτικό ή πολεμικό επίπεδο. Αυτό ήταν η πνευματική ανάταση της Ελλάδας και η αναζήτηση της πολιτισμικής της ισοτιμίας με την υπόλοιπη Ευρώπη. Το έργο Αίας και Οδυσσέας του Φώτη Κόντογλου είναι φιλοτεχνημένο το 1935. Δεν θα μπορούσε κανείς να πει ότι αποτελεί ένα από τα πολύ αντιπροσωπευτικά έργα του καλλιτέχνη. Παρ' όλα αυτά, ενσωματώνει τις βασικές αρχές του κυρίαρχου ιδεολογικού ρεύματος της ελληνικής τέχνης του Μεσοπολέμου στην Ελλάδα. Η αναζήτηση όχι μόνο της παράδοσης, αλλά της ιστορικής συνέχειας του ελληνισμού από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη εποχή, αποτέλεσε βασικό διακύβευμα για πολλούς από τους δημιουργούς του ελληνικού Μεσοπολέμου. Στο έργο που αναφερόμαστε, το θέμα είναι παρμένο από τον ομηρικό κύκλο. Ο Αίας και ο Οδυσσέας λίγο πριν μονομαχήσουν για τα όπλα του νεκρού Αχιλλέα. Η απόδοση των σωμάτων, η ενδυμασία, η χρωματική λιτότητα, ακόμα και η αναγραφή των ονομάτων των δύο ηρώων πάνω από τις μορφές, όλα παραπέμπουν στη βυζαντινή ζωγραφική. Από την άλλη μεριά, κάποιες ηθελημένες ενδεχομένως κακοτεχνίες, η ασυμμετρία των μορφών, αλλά και κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες που δεν έχουν αποδοθεί με πολύ σωστό τρόπο, παραπέμπουν στη λαϊκή παραδοσιακή ζωγραφική. Λίγα χρόνια αργότερα, ο Κόντογλου μαζί με τον Γουναρόπουλο και τον Παρθένη αναλαμβάνουν την εικονογράφηση του Δημαρχείου της Αθήνας. Χρησιμοποιεί και εκεί το ίδιο εικαστικό λεξιλόγιο, αναμειγνύει τυπολογικά και μορφολογικά στοιχεία από διάφορες περιόδους του ελληνικού πολιτισμού, θέλοντας πάντοτε να αναδείξει την αδιάλειπτη ενότητά του. Στο έργο του Κόντογλου και στον ιδιότυπο ελληνικό εκλεκτικισμό του, βασίστηκε εν πολλοίς το ιδεολόγημα της ελληνικότητας, το οποίο καθόρισε, όχι πάντοτε με επιτυχία, το έργο πολλών δημιουργών του ελληνικού Μεσοπολέμου και όχι μόνο. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι και πολλοί από τους δημιουργούς της άλλης τάσης του Μεσοπολέμου, αυτής δηλαδή που επεδίωκε τη σύγκληση με τα αντίστοιχα ευρωπαϊκά ρεύματα της Ευρώπης, εμπνεύστηκαν από το έργο του Κόντογλου και το ενσωμάτωσαν στο έργο τους. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι δύο μαθητές του, ο Εγκονόπουλος και ο Τσαρούκης. Άλλωστε, πολλά από τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα του μοντερνισμού, όπως η επιπεδότητα, η αντιφυσιοκρατική αναπαράσταση και η παραμόρφωση, πράγματα τα οποία ο Κόντογλου ήδη γνώριζε από την παραμονή του στο Παρίσι από το 1917 ως το 1919, ενυπήρχαν ήδη στη βυζαντινή τέχνη. Με τον τρόπο αυτό, ο Κόντογλου βρίσκεται στο μετέχμιο μεταξύ της παράδοσης και της νεωτερικότητας, χαρακτηρίζοντας με το έργο του μια ολόκληρη εποχή.